Εγώ, ο Παύλος, Απόστολος που δεν έλαβα το αποστολικό αξίωμα από ανθρώπους, ούτε δια της μεσητείας ανθρώπου, αλλά κατευθείαν δια του Ιησού Χριστού και του Θεού Πατρός, ο οποίος τον ανέστησεν εκ νεκρών, και όλοι οι αδελφοί που είναι μαζί μου, απευθύνουμε την επιστολήν αυτήν εις τις εκκλησίες της Γαλατίας, και ευχόμεθα να είναι πάντοτε μαζί σας η χάρις και η ειρήνη από τον Θεόν και Πατέρα και από τον Κύριον ημών Ιησούν Χριστόν, ο οποίος παρέδωσε τον εαυτό του εις σταυρικών θάνατον, δια να εξαλείψει τις αμαρτίες μας, δια να μας αποσπάσει και μας ελευθερώσει από τον παρόντα αιώνα της πονηρίας και της κακίας, σύμφωνα με το θέλημα του Θεού και Πατρός μας. Εις αυτόν οφείλεται και πρέπει να αναπέμπεται η δόξα στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κατέχομαι από βαθύ ανέκπληξη και απορία εκ του γεγονότος ότι τόσο εύκολα και γρήγορα φεύγετε από τον Θεό, ο οποίος σας αποκάλεσε δια της χάριτος του Ιησού Χριστού και μεταπηδάτε εις άλλην διδασκαλίαν, την οποία οι ψευδοδιδάσκαλοι παρουσιάζουν ως Ευαγγέλιον τάχα του Χριστού. Αυτό το ψευδοευαγγέλιον δεν είναι τίποτε άλλο ή μη ότι υπάρχουν μερικοί οι οποίοι σας αναταράσσουν και θέλουν να μεταβάλουν και νοθεύσουν το Ευαγγέλιον του Χριστού. Αλλά προσέξτε τούτο, εάν και εμείς ακόμη οι Απόστολοι ή και άγγελος από τον ουρανό σας κηρύττει Ευαγγέλιο διαφορετικό από εκείνο το οποίο εμείς απ' αρχής σας έχουμε κηρύξει, ας είναι αυτός αναθεματισμένος και χωρισμένος από τον Θεό. Όπως και προφορικός, προηγουμένως σας είχαμε πει και τώρα πάλιν σας λέγω, εάν κανείς σας διδάσκει άλλο Ευαγγέλιο διαφορετικό από εκείνο που έχετε παραλάβει, ας είναι αναθεματισμένος. Εν πάση περιπτώσει σας ερωτώ, με το Ευαγγέλιο που εκήρυξα εσάς και κηρύττω, τι επιδιώκω? Μήπως θέλω να πείθω ανθρώπους για να τους κάνω η δική μου παράταξη ή επιζητώ να αρέσω στον Θεό? Μήπως τυχόν ζητώ να αρέσω στους ανθρώπους? Όχι βέβαια, διότι εάν και τώρα επιζητούσα να αρέσω στους ανθρώπους, δεν θα ήμουν δούλος του Χριστού. Σας καθιστώ δε γνωστόν, αδελφοί, ότι το Ευαγγέλιο το οποίο εγώ εκήρυξα εσάς δεν είναι έργον ανθρώπου και δεν εκφράζει σκέψεις ανθρώπων, διότι εγώ, όπως άλλωστε και οι άλλοι Απόστολοι, δεν έχω παραλάβει αυτό από άνθρωπον, ούτε το εδιδάχθην από άνθρωπον, αλλά το παρέλαβα κατευθείαν δι' αποκαλύψεων, τας οποίας ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός μου εφανέρωσε. Βεβαίως και εσείς οι ίδιοι έχετε πληροφορηθεί την ζωή και συμπεριφορά που είχα όταν έμενα πιστός εις την θρησκεία των Εβραίων και ακολουθούσα όσα ο Ιουδαϊσμός εδίδασκε. Έχετε δηλαδή πληροφορηθεί ότι, επηρεασμένος βαθύτατα από τα παλαιές διδασκαλίες του νόμου και τα έθιμα των Ιουδαίων, κατεδίωκα με πολλήν φανατισμό και σκληρότητα την Εκκλησία του Χριστού και προσπαθούσα να την ερημώσω και αφανίσω. Χάρις δε στον φανατισμό μου αυτόν, προόδευσα στον Ιουδαϊσμό παραπάνω από πολλούς μου εθνείς συνομιλίκους μου, διότι δείκνυα περισσότερον από αυτούς ζήλων δια τας πατροπαραδότους παραδόσεις μας. Όταν δε ευδόκησεν ο Πανάγαθος Θεός, ο οποίος με είχε ξεχωρίσει και προορίσει από την κοιλίαν ακόμη της μητρός μου, με εκάλεσε δια της χάριτός του να αποκαλύψει στην καρδία και την ψυχή μου τον ιόν αυτού, για να τον κηρύττω ως σωτήρα εις τα έθνη. Αμέσως δεν ζήτησα από κανέναν άνθρωπο συμβουλήν και καθοδήγησιν δια την μεγάλη αυτήν κλήσιν. Ούτε ανέβηκα εις τα Ιεροσόλυμα για να συναντήσω και συμβουλευθώ τους Αποστόλους που είχαν κληθεί πρόεμου στο αποστολικό έργο, αλλά ανεχώρησα εις τα μέρη της Αραβίας και πάλιν επέστρεψα εις Δαμασκόν. Έπειτα 3 έτη μετά την ημέραν που εκλήθην από τον Χριστόν, ανέβηκα εις τα Ιεροσόλυμα για να συναντήσω και γνωρίσω προσωπικώς τον Πέτρον και έμεινα κοντά του 15 μόνον ημέρας. Άλλον δε από τους Αποστόλους δεν είδα, παρά μόνον τον Ιάκωβον, των αδελφών του Κυρίου. Αυτά δε που σας γράφω είναι η απόλυτος και καθαρά αλήθεια. Ιδού σας διαβεβαιώνω ενώπιον του Θεού ότι δεν ψεύδομαι. Σας τα γράφω δε για να πιστείτε απολύτως ότι τον θησαυρών του Ευαγγελίου δεν τον παρέλαβα από κανέναν άνθρωπο, ούτε από Απόστολον, αλλά κατευθείαν από τον Χριστόν. Έπειτα δε από την 15ήμερον αυτήν παραμονήν μου εις την Ιερουσαλήμ, ήλθα εις τας περιοχάς της Συρίας και της Κιλικίας. Ήμουν δε άγνωστος προσωπικός εις τας εκκλησίας της Ιουδαίας, οποία απετελούντο από Ιουδαίους που είχαν πιστεύσει στον Χριστόν. Αυτοί δε μόνον εξακοήσε πληροφορούντο ότι εκείνος ο οποίος άλλοτε μας κατεδίωκε κήρυττει τώρα το χαρμόσυνο μήνυμα της πίστεως μας, την οποία άλλοτε κατεδίωκε και προσπαθούσε να φανίσει. Και εδόξαζαν όλοι τον Θεόν δια το μεγάλο θαύμα που επραγματοποίησε εις εμέ.
Έπειτα, αφού επέρασαν 14 έτη από το ταξίδι μου στην Συρίαν και Κιλικίαν, ανέβηκα πάλι στα Ιερουσάλημα με τον Βαρνάβαν, παίρνοντας μαζί μου και τον Τίτον. Ανέβηκα δε σύμφωνα με ειδική φανέρωση που μου έκαμεν ο Θεός και εξέδεσα στους χριστιανούς της Ιερουσαλήμ το Ευαγγέλιον, το οποίον κηρύττω μεταξύ των εθνικών, ιδιαιτέρως δε και λεπτομερέστερα εξέδεσα τούτο εις εκείνους οι οποίοι θεωρούντο και ήσαν οι επίσημοι μεταξύ των Αποστόλων. Έκαμα δε αυτά στις ανακοινώσεις, για να ελεγχθεί, μήπως τυχόν ματέως κοπιάζω ή εκοπίασα έως τώρα. Λοιπόν, όχι μόνο το Ευαγγέλιον μου ανεγνωρίστη από όλους ως γνήσιον, αλλά ούτε ο Τίτος, ο Έλλην και απερίτμητος, ο οποίος ήταν μαζί μου, δεν υπεχρεώθη να περιτμηθεί. Και τούτο όχι μόνο διότι η περιτομή είναι εντελώς άχρηστος δι' αυτούς που πιστεύουν στον Χριστόν, αλλά και για να μην δοθεί αφορμή νοθεύσεως της αλήθειας εκ μέρους των ψευδαδέλφων, οι οποίοι πούλως είχαν εισχωρήσει εις την Εκκλησία σαν κατάσκοποι για να κλονίσουν και κατακλείσουν την ελευθερία μας, την οποία έχομεν εν Χριστώ Ιησού, και για να μας υποδηλώσουν εις την καταθλιπτική δουλεία των εβραϊκών τύπων. Εις τους ψευδαδέλφους αυτούς ούτε προς στιγμήν δεν υπεχωρήσαμεν να περιτμηθεί ο Τίτος, δια να μείνει έτσι καθαρά και ανώθευτος η αλήθεια του Ευαγγελίου Ισάς. Δια δε τους επισήμους και μεγάλους μεταξύ των Αποστόλων, τι δηλαδή εφρονούσαν άλλοτε που δεν εμπόδιζαν την περιτομή και την τήρηση των άλλων νομικών διατάξεων, δεν με ενδιαφέρει διόλου. Ο Θεός δεν λαμβάνει υπόψη του πρόσωπον ανθρώπου και δεν μεροληπτεί, αλλά προσφέρει καθαράν την αυτήν εις όλους αλήθειαν. Δι' αυτό άλλωστε και οι επίσημοι μεταξύ των Αποστόλων δεν προσέθεσαν εις εμέ τίποτε περισσότερο να πως εξ αποκαλύψεως Χριστού εγνώριζα και κήρυτα. Αλλά αντιθέτως, όταν είδαν ότι ο Θεός μου έχει εμπιστευτεί να κηρύττω το Ευαγγέλιο στους απεριτμήτους, όπως ο Πέτρος στους περιτμημένους Ιουδαίους, διότι ο ίδιος ο Θεός, ο οποίος είχε κάνει ικανόν και άξιον τον Πέτρον να είναι Απόστολος στους Εβραίους, αυτός αξίωσε και εμένα κηρύττω εις τα έθνη. Και όταν ανεγνώρισαν πλέον πολύ καλά την χάριν που μου είχε δοθεί από τον Θεόν, ο Ιάκωβος και ο Πέτρος και ο Ιωάννης, οι οποίοι θεωρούνται και πολύ ορθώς ότι είναι στήλοι της Εκκλησίας, επίστησαν πλέον απολύτως στην αποστολή μου. Έδωκαν δε εις εμέ και τον Βαρνάβαν το δεξί τον χέρι, για να εκφράσουν έτσι ότι συμμετέχουν και συμφωνούν απολύτως στο έργο μας, να κηρύττωμεν δηλαδή εμείς το Ευαγγέλιο εις τα έθνη, αυτοί δε στους Εβραίους. Μας παρεκάλεσαν δε μόνο να ενθυμούμεθα τους πτωχούς χριστιανούς της Ιερουσαλήμ, πράγμα το οποίο ιδιαιτέρως εφρόντισα με πολλήν προθυμίαν να το κάμω. Όταν δε ήλθεν ο Πέτρος εις την Αντιόχειαν, φανερά και κατά πρόσωπον του αντιστάθηκα και διαφώνησα μαζί του, διότι το αξιόμεμπτος και αξιοκατάκριτος. Το γεγονός έχει ως εξής: πριν έλθουν στην Αντιόχειαν μερικοί από τους χριστιανούς των Ιερουσαλήμων, όπου ο επίσκοπος ήταν ο Ιάκωβος, ο αδελφός του Κυρίου, ο Πέτρος συνανεστρέφεται και έτρωγε ελεύθερα μαζί με τους εξεθνών χριστιανούς. Όταν όμως ήλθαν εκείνοι, άλλαξε αυτός τακτικήν, απέφευγε τους εξεθνών χριστιανούς και ξεχώριζε τον εαυτόν του, επειδή εφοβήτω μήπως σκανδαλίσει τους εξ-Εβραίων χριστιανούς. Και μαζί με αυτόν υπεκρίθησαν ότι δεν έχουν τάχα επικοινωνία με τους εξεθνών χριστιανούς και άλλοι Ιουδαίοι χριστιανοί, ώστε και αυτός ακόμη ο Βαρνάβας παρεσύρθη στην υποκρισία των. Αλλά όταν είδα εγώ ότι δεν βαδίζουν ορθώς στην προκειμένη περίσταση ενός προς την αλήθεια του Ευαγγελίου, είπα στον Πέτρον εμπρός εις όλους: εάν συμμολωνώ ότι είσαι Ιουδαίος, ζεις και φέρεσαι τώρα που έγινες χριστιανός όπως οι εξεθνών χριστιανοί και όχι όπως οι Ιουδαίοι, γιατί με αυτό που κάνεις θέλεις να αναγκάζεις τώρα τους εξεθνών χριστιανούς να υποβληθούν εις τα Ιουδαϊκά έθιμα. Εμείς είμεθα γενετής Ιουδαίοι και δεν είμεθα αδιαφώτιστοι αμαρτωλοί από τα έθνη. Επειδή όμως εγνωρίσαμε καλά ότι ο άνθρωπος δεν γίνεται δίκαιος, δεν αποκτά την δικαίωση ενώπιον του Θεού από τις τυπικές διατάξεις του Μωσαϊκού νόμου, αλλά μόνο δια της φωτισμένης ενέργειας και ενεργού πίστεως στον Ιησού Χριστόν, και εμείς επιστεύσαμεν στον Χριστόν Ιησούν, για να γίνομεν δίκαιοι από την πίστη και με την πίστη στον Χριστόν, και όχι από τα έργα του Μωσαϊκού νόμου, διότι όπως άλλωστε έχει γραφεί στην Παλαιά Διαθήκη, δεν θα δικαιωθεί ποτέ κανείς από τα έργα του νόμου. Εάν δε εμείς αφήσαντες τον νόμο και ζητούντες να επιτύχουμε την δικαίωσή μας δια της πίστεως και επικοινωνίας μας με τον Ιησούν Χριστόν ευρεθήκαμεν στο κεφαλαιώδες αυτό θέμα αμαρτωλή, τότε έρχεται στο στόμα το παράλογο ερώτημα: άραγε ο Χριστός που μας εκάλεσε σε αυτόν τον δρόμο μας υπάτησε και είναι υπηρέτης αμαρτίας? Μη γέννητο να σκεφτόμεν ποτέ τέτοιαν βλασφημίαν, διότι εκείνα τα οποία έχω καταργήσει ως άχρηστα, δηλαδή τα τυπικά έργα του Μωσαϊκού νόμου, αυτά πάλι επαναφέρω στην ισχύ και τα τηρώ, αποδεικνύω τον εαυτό μου παραβάτην, διότι έτσι ομολογώ ότι η προηγούμενη παραμέληση των τυπικών διατάξεων του νόμου ήταν αμαρτία.
Αυτό όμως δεν είναι αληθινό, διότι εγώ δια του νόμου, τον οποίον κατήγησα και ο οποίος καταδικάζει θάνατον κάθε παραβάτην, έχω πλέον αποθάνει δι' αυτόν, για να ζήσω πλέον εν το Θεό, χάρη στην πίστη μου προς τον Χριστόν. Εγώ έχω σταυρωθεί μαζί με τον Χριστόν και δεν ζω πλέον εγώ, ο παλαιός φυσικός άνθρωπος, αλλά ζει μέσα μου ο Χριστός. Αυτήν δε την ζωή που ζω μέσα στο σώμα μου τώρα, τη ζω με τη χάρη και τη δύναμη της πίστεως στον Υιό του Θεού, ο οποίος με έχει αγαπήσει και παρέδωκε τον εαυτόν του εις σταυρικό θάνατο δια τη σωτηρία μου. Όχι, δεν απορρίπτω την χάριν του Θεού, μη γέννητο να διαπράξω ποτέ τέτοια φοβερά απερισκεψίαν. Μένω εις την χάριν, διότι εάν η δικαίωσης ή το έργο του νόμου, άρα η το μάταιος και ανοφελής ο θάνατος του Χριστού, αυτό όμως είναι άτοπον και βλάσφημον. Ω ανόητοι Γαλάτε, ποιος σας εβάσκανε, ώστε τώρα να μην πείθεστε και να μην υπακούετε στην αλήθεια, σεις εμπρός στα μάτια των οποίων ολοκάθαρα και εξάστερα παρεστάθη και σαν να ζωγραφήθη ο εσταυρωμένος Ιησούς Χριστός. Τούτο μόνο θέλω να μάθω από εσάς. Το Πνεύμα του Άγιον, τα πολλά και θαυμαστά χαρίσματά του, τα ελάβατε από τα τυπικάς διατάξεις του Μωσαϊκού νόμου ή τα ελάβατε από το κήρυγμα της πίστεως που ακούσατε και δεχθήκατε? Είστε λοιπόν τόσο ανόητοι? Αφού αρχίσατε τόσο καλά με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, τώρα καταλήγετε εις τις διατάξεις του νόμου που έχουν να κάνουν με τη σάρκα και όχι με τον αγιασμό της καρδίας. Τόσας δωρεάς και ευεργεσίας που ελάβατε από το Πνεύμα του Άγιον, ματέως τα έχετε λάβει? Εάν βέβαια μπορεί να λεχθεί ότι τα ελάβατε ματέως, διότι το βέβαιο είναι ότι εάν τα περιφρονήσετε θα γίνουν εις καταδίκην σας. Ο Θεός λοιπόν, ο οποίος πλούσια σας χορηγεί το Πνεύμα του Άγιον και ενεργεί μεταξύ σας θαύματα μεγάλα με την άπειρον δύναμή του, σας χορηγεί και ενεργεί αυτά από τα έργα του νόμου που τάχα επράξατε ή από την πίστη στο κήρυγμα που έχετε ακούσει. Ο Θεός σας εχορήγησε το πνεύμα του δια την πίστη σας, όπως συνέβη και με τον Αβραάμ, ο οποίος επίστευσεν στον Θεό και κατελογίστη στο ενεργητικό του η πίστης αυτή, ώστε ο Θεός να του δώσει την δικαίωση. Συνεπώς γνωρίζετε ότι τέκνα του Αβραάμ δεν είναι εκείνοι οι οποίοι τηρούν τις διατάξεις του νόμου, αλλά όσοι έχουν δεχθεί και ζουν την πίστη στον Χριστόν. Επειδή δε η Αγία Γραφή προείδεν ότι από την πίστη και διαμέσου της πίστεως έμελεν ο Θεός να δικαιώσει και σώσει τα έθνη, προανήγγελε τη χαρμόσυνον αγγελίαν στον Αβραάμ ότι δια σου θα ευλογηθούν όλα τα έθνη, όχι μόνον το Ιουδαϊκόν, ώστε παίρνουν τις ευλογίες του Θεού και ευλογούνται μαζί με τον πιστόν Αβραάμ όσοι πιστεύουν, είτε Εβραίοι είτε εθνικοί. Διότι όσοι ευρίσκονται κάτω από τα τυπικάς διατάξεις του νόμου ευρίσκονται υπό την κατάραν. Επειδή εις αυτόν τούτον των νόμων έχει γραφεί, είναι καταραμένος καθένας που δεν μένει πιστός και δεν τηρεί όλα όσα είναι γραμμένα στο βιβλίο του νόμου. Ότι δε διαμέσου του Μωσαϊκού νόμου κανείς δεν παίρνει την δικαίωση ενώπιον του Θεού είναι φανερόν, διότι εις αυτόν τούτον των νόμων γράφεται ότι ο δίκαιος θα ζήσει και θα επιτύχει την σωτηρία του δια της πίστεως. Ο νόμος όμως δεν στηρίζεται στην πίστη και δεν δίδει δικαίωση δια της πίστεως, αλλά όπως γράφεται εις αυτόν, εκείνος ο άνθρωπος που ετήρησε όλα τα προστάγματα του νόμου, αυτός θα ζήσει δι' αυτόν. Κανείς όμως δεν μπόρεσε ούτε θα μπορέσει να τηρήσει όλο τον νόμο, και άρα όλοι ευρίσκονται υποκατάραν εξαιτίας των παραβάσεών του. Ο Χριστός όμως μας εξηγόρασε από αυτήν την κατάραν του νόμου με το να γίνει ο ίδιος χάριν ημών κατάρα και να πληρώσει ως λύτρον δι' ημάς των σταυρικών του θάνατον, διότι έχει γραφεί στην Παλαιάν Διαθήκην, καταρώμενος είναι καθένας που κρέμεται και πεθαίνει πάνω στο ξύλο του σταυρού, και έγινε κατάρα για να έλθει στους εθνικούς διαμέσου του Ιησού Χριστού η ευλογία του Θεού προς τον Αβραάμ, δια να λάβομεν εμείς Ιουδαίοι και εθνικοί διαμέσου της πίστεως την ευλογημένη υπόσχεση περί των ανεκτιμήτων δωρεών του Αγίου Πνεύματος. Αδελφοί, σας φέρνω ένα παράδειγμα από όσα συμβαίνουν μεταξύ των ανθρώπων. Διαθήκην ανθρώπου η οποία μετά τον θάνατον του έχει ελεγχθεί και αναγνωριστεί ως έγκυρος, κανένας δεν την καταργεί ή δεν προσθέτει καμία διάταξη εις αυτήν. Και ο Θεός είχε συνάψει διαθήκη με τον Αβραάμ όταν έδωκε τις υποσχέσεις εις αυτόν και στο σπέρμα του. Δεν είπε ο Θεός και εις τα σπέρματα αυτού, διότι τότε θα επρόκειτο περί πολλών, αλλά αν πρόκειτο όπως και πρόκειτο περί ενός μόνον, είπε, και στο σπέρμα σου, στον απόγονό σου. Αυτός δε ο ένας απόγονος είναι ο Χριστός. Είδου τώρα οι σκέψεις μου, την διαθήκην αυτήν
που είχε επικυρωθεί προηγουμένως από τον Θεό με όρκον και αναφέρεται στον Χριστόν, ο νόμος ο οποίος εδόθη έπειτα από 430 έτη δεν την ακυρώνει, ούτε και μπορεί να την ακυρώσει, ώστε να καταργήσει την υπόσχεση του Θεού. Θα το έπρατε όμως αυτό εάν η δικαίωση και η κληρονομία της αιωνίου ζωής ή το καρπός της στηρίσεως του νόμου και όχι δωρεά από την υπόσχεση του Θεού. Εις τον Αβραάμ όμως έχει χαρίσει ο Θεός αυτήν την δωρεά δια της υποσχέσεως που του είχε δώσει. Και λοιπόν, διατί τότε δόθη ο νόμος? Προσετέθη ο νόμος εις την υπόσχεση του Θεού εξαιτίας των παραβάσεών μας, για να συναισθανόμεθα δηλαδή την αματολότητα και ενοχή μας, να ζητούμε δε και να περιμένουμε από τον Θεό τη λύτρωσή μας, μέχρι ότου έλθει ο ευλογημένος απόγονος του Αβραάμ, εν το προσώπο του οποίου θα επραγματοποιούνται όλα επαγγελία και θα ευλογούνται όλα τα έθνη της γης. Ο δε νόμος εκκοινοποιήθη με διαταγάς διαμέσου των αγγέλων και δόθη με το χέρι του Μωυσέως ως μεσίτου. Ο δε μεσίτης δεν είναι ενός μόνο προσώπου, αλλά τουλάχιστον δύο. Το ένα δε πρόσωπο εις την περίσταση αυτή είναι ο Θεός, το δε άλλο οι Εβραίοι, οι οποίοι έπρεπε να τηρήσουν κατά πάντα των νόμων, για να ζήσουν διαμέσου αυτού. Τον παρέβησαν όμως και ήσαν ως εκ τούτου επικατάρατοι. Ο νόμος λοιπόν είναι εναντίον των επαγγελίων του Θεού, αφού έκαμε τους ανθρώπους εξαιτίας των παραβάσεων των καταραμένους, όχι βέβαια, διότι αν εδόθη τέτοιος νόμος, ο οποίος θα ή δύνατο να παρέχει αιωνίαν ζωή, τότε θα ή μπορούσαμε να είπαμε ότι η δικαίωση του ανθρώπου θα ήταν το έργο του νόμου. Τέτοια δικαίωση νόμος δεν δίδει ο νόμος και άρα δεν καταργεί ούτε και αντιτίθεται εις τας επαγγελίας του Θεού. Αλλά ο γραπτός νόμος έκλεισαν ολοτελώς τα πάντα υπό την αμαρτίαν, ώστε η επαγγελία της λυτρώσεως να δοθεί δια της πίστεως των Ιησούν Χριστών, εις όλους δηλαδή που πιστεύουν. Πριν δε να έλθει η δια της πίστεως λύτρωσης και σωτηρία, όλοι φρουρούμεθα από τον νόμον, κλεισμένοι και περιμανδρωμένοι, προοριζόμενοι δια την πίστη που έμελε εν καιρό να αποκαλυφθεί. Ώστε ο νόμος έγινε παιδαγωγός μας, ο οποίος μας εξεπαίδευε και μας προπαρασκεύαζε να αποθήσουμε και να γνωρίσουμε τον Χριστό, ώστε να πάρουμε την δικαίωση από την πίστη. Από τότε δε που ήλθε αυτή η πίστη, που ήλθε δηλαδή ο Χριστός, ο οποίος για της πίστεως εις αυτόν μας δίδει την δικαίωση, δεν είμεθα πλέον κάτω από των παιδαγωγών, δηλαδή κάτω από των νόμων, διότι όλοι είστε ιοί του Θεού δια της πίστεως των Ιησού Χριστών. Επειδή όσοι έχετε βαπτιστεί στο όνομα του Χριστού και ομολογείτε έτσι αυτόν σωτήρα, εφορέσατε τον Χριστόν και ενωθήκατε με αυτόν. Δι' αυτό και στην νέα κατάσταση ή στην βασιλεία του Χριστού δεν υπάρχουν διαφορέ εθνικότητος, τάξεως και φύλου. Δεν υπάρχει Ιουδαίος ούτε Έλλην, δεν υπάρχει δούλος ούτε ελεύθερος, δεν υπάρχει άρσεν και θήλη, διότι όλοι εσείς είστε ένας νέος άνθρωπος και νέος οργανισμός διαμέσου του Ιησού Χριστού. Εάν δε εσείς οι εθνικοί που επιστεύσατε ανήκετε στον Χριστόν, άρα είστε πνευματικοί απόγονοι του Αβραάμ και σύμφωνα με την υπόσχεση που ο Θεός έδωσε εις αυτόν, κληρονόμοι των ευλογιών. Σας λέγω δε και τούτο, ότι όσον χρόνων ο κληρονόμος είναι νήπιος και ανήλικος, δεν διαφέρει τίποτε από τον δούλον και τι είναι κύριος όλης της κληρονομίας, αλλά βρίσκεται πάντοτε κάτω από την κυδαιμονία και την εξουσία των επιτρόπων που τον εκπροσωπούν και κάτω από τους οικονόμους που διαχειρίζονται την κληρονομία, μέχρι της προθεσμίας που έχει ορίσει με την διαθήκη του ο πατήρ. Έτσι και εμείς οι χριστιανοί, εφόσον διαρκούσε η νηπιακή μας ηλικία από πνευματικής απόψεως, είμεθα υποδουλωμένοι κάτω από τα στοιχειώδεις διατάξεις του Μωσαϊκού νόμου και των άλλων θρησκειών που έχουν οι άνθρωποι της αγνίας. Όταν δε συνεπληρώθη ο χρόνος και ήλθαν ο κατάλληλος καιρός που είχε οριστεί μέσα στο Θεοσχέδιο, έστειλε ο Θεός από τον ουρανό εις την γη των Υιών του, ο οποίος έλαβε σάρκα ανθρωπίνην διαμέσου παρθένου γυναικός και υπετάχθη θεληματικά στον Μωσαϊκό νόμον. Και τούτο δια να εξαγοράσει εκείνους που ευρίσκονται κάτω από την κατάραν του νόμου, δια να πάρουμε όλη την υιοθεσία που μας είχε υποσχεθεί ο Θεός. Ακριβώς δε διότι τώρα είστε ιοί του Θεού. Δια τούτο έστειλε ο Θεός από τον ουρανό το πνεύμα του Υιού του εις τας καρδίας σας, ώστε να σας δίδει το προνόμιον και την χάριν να απευθύνεστε προς τον Θεόν κράζοντες Αβά, δηλαδή Πατέρα μας, ώστε σύμφωνα με αυτά εσύ ο χριστιανός δεν είσαι πλέον δούλος των στοιχείων του κόσμου, αλλά Υιός του Θεού. Εάν δε είσαι Υιός του Θεού, είσαι κατά συνέπειαν και κληρονόμος του Θεού διαμέσου του Ιησού Χριστού. Αλλά τότε μεν στην εποχή της αγνίας και ειδωλολατρίας σας, που δεν είχατε γνωρίσει των αληθινών Θεών,
εδουλεύσατε εις θεούς οι οποίοι στην πραγματικότητα δεν είναι θεοί. Τώρα όμως που εγνωρίσατε τον αληθινόν Θεόν, ή μάλλον έχετε γνωριστεί και αναγνωριστεί από τον Θεόν ως παιδιά του, πώς ξαναγυρίζετε πάλι στα ατελή και αδύνατα και φτωχά στοιχεία της ιδωλολατρικής θρησκείας και των τυπικών διατάξεων του νόμου, στα οποία θέλετε όπως και πριν να υποδουλωθείτε πάλι. Εξετάζετε τώρα και φυλάσσετε όπως οι Εβραίοι ορισμένες ημέρες της εβδομάδος και μήνας και εποχάς του έτους και εορτάς των ετών. Φοβούμαι, μήπως ματέως και ανοφελώς έχω κοπιάσει δια σας. Θελήστε αδελφοί να γίνετε όπως τώρα είμαι εγώ, ο οποίος άλλοτε ήμουν όπως εσείς τώρα, και πρόσεχα με πολλήν ζήλων τας διατάξεις του νόμου, τας εβραϊκά εορτάς και τα άλλα ιουδαϊκά έθιμα, τα οποία όμως τώρα έχω αποκηρύξει και ακολουθώ τον Χριστόν. Σας παρακαλώ δια τούτο, αδελφοί, δεν με έχετε αδικήσει εις τίποτε, ώστε εγώ να θέλω να σας βλάψω. Εξ αντιθέτου, εγώ σας αγαπώ και ποθώ πάντοτε το καλόν σας. Ξέρετε άλλωστε ότι ένεκα σωματικής ασθενείας έμεινα μεταξύ σας, καθώς επερνούσα από τη χώρα σας και κήρυξα εσάς πρώτη φορά το Ευαγγέλιο του Χριστού, και τη θλίψη μου αυτή την σωματική δεν την περιφρονήσατε, ούτε και με αηδιάσατε, αλλά τον αντίον με εδέχθητε σαν άγγελον Θεού, σαν αυτόν τον Ιησούν Χριστόν. Τι έγινε λοιπόν ο μακαρισμός σας εκ μέρους των ανθρώπων που με δεχτήκατε με τέτοιαν διάθεση και προθυμίαν? Διότι το καταθέτω προς τιμήν σας, ότι αν ή το δυνατόν και αυτά ακόμη τα μάτια σας θα τα ευγάζατε και θα μου τα εδίδατε. Τόσο πολύ με είχατε εκτιμήσει και αγαπήσει, ώστε έχω γίνει τώρα εχθρός σας επειδή σας λέγω την αλήθεια. Γιατί πείθεστε στους ψευδοδιδασκάλους? Αυτοί δεικνύουν ζήλον για σας, όχι βέβαια δε το καλόν σας, αλλά διότι θέλουν να σας αποκλείσουν από την ορθή πίστη του Χριστού, για να δεικνύετε ζήλον και υπακοή σε αυτούς τους ιδίους και να γίνετε έτσι όργανα εξυπηρετήσεώς των. Καλόν είναι το να είστε πάντοτε ζηλευτοί και αξιομίμητοι στο καλόν όμως και το σύμφωνον προς το θέλημα του Θεού. Και αυτό πρέπει να γίνεται πάντοτε, όχι μόνο όταν εγώ ευρίσκομαι μαζί σας. Παιδάκια μου, αγαπημένα μου πνευματικά παιδιά, δια τους οποίους πάλιν ξαναδοκιμάζω πόνους και οδύνας, μέχρι ότου η προσωπικότητα του Χριστού μορφωθεί μέσα σας. Ήθελα δε να είμαι πάλιν παρόν μεταξύ σας τώρα και να αλλάξω των πατρικών τόνων της φωνής μου εις θρήνων και δάκρυα, διότι βρίσκομαι εις απορίαν και δεν γνωρίζω πώς να φερθώ απέναντί σας. Πέστε μου, εσείς οι οποίοι θέλετε να είστε κάτω από την εξουσία του νόμου, δεν ακούετε τι λέγει αυτός ο νόμος? Διότι εκεί έχει γραφεί ότι ο Αβραάμ απέκτησε 2 παιδιά, ένα παιδί από την δούλη του, την Αγάρ, και ένα παιδί από την Ελευθέραν, από την Σάραν. Αλλά μεν πρώτος ιός, ο υπό την δούλην, έχει γεννηθεί όπως συνήθως κατά τους βιολογικούς νόμους της Αρκός, χωρίς καμία ειδική εύνοια και υπόσχεση του Θεού. Ο δε άλλος από την Ελευθέραν, την Σάραν, έγινε σύμφωνα με την υπόσχεση που έδωκεν ο Θεός στον Αβραάμ. Αυτά είναι αλληγορίες που προδιατυπώνουν άλλα γεγονότα, διότι δύο αυτές γυναίκες εικονίζουν τας 2 διαθήκας. Η μεν μία διαθήκη είναι η του όρους Σινά, η οποία γεννά τα παιδιά εις την δουλεία του νόμου και η οποία εικονίζεται από την Άγαρ, διότι όπως είναι γνωστόν το όρος Σινά λέγεται και Άγαρ. Υπάρχει εις την Αραβία αντιστοιχεί δε και προτυπώνει την επίγειον Ιερουσαλήμ. Αυτή δε η επίγειος Ιερουσαλήμ μαζί με τα τέκνα της είναι δούλη, όπως δούλη υπήρξε και Άγαρ. Η δε επουράνιος Ιερουσαλήμ είναι Ελευθέρα. Αυτή ακριβώς είναι η μητέρα όλων ημών των χριστιανών. Έχει άλλωστε γραφεί προφητικός στην Παλαιά Διαθήκη, γέμισε με χαράν και φροσύνην η Εκκλησία, η οποία πριν έλθει ο Χριστός ήσουν στήρα και δεν εγενούσε στέκνα, κράβγασε με αγαλίασεν και βόησε χαρμόσυνα σύ, η οποία έως τώρα δεν είχες γεννήσει τέκνα και δεν είχες γνωρίσει τα σωδίνας του τοκετού, διότι τα παιδιά σου που ήσουν έρημοι από άνδρα θα είναι πολλά, περισσότερα από όσα είχε να αποκτήσει η επίγειος Ιερουσαλήμ, η οποία επειδή εγνώριζε τον αληθινόν Θεόν, εφαίνεται σαν να έχει άνδρα. Εμείς δε οι χριστιανοί αδελφοί είμεθα τέκνα που εγεννήθημεν σύμφωνα με τις υποσχέσεις του Θεού προς τον Αβραάμ, όπως είχε γεννηθεί τότε και ο Ισαάκ. Αλλά πως τότε ο Υιός που εγεννήθη κατά τους βιολογικούς νόμους της Αρκός ευθονούσε και κατεδίω και τον Ισαάκ που είχε γεννηθεί με την δύναμη του πνεύματος και με τρόπον υπερφυσικών, έτσι και τώρα οι πνευματικοί απόγονοι του Αβραάμ, οι χριστιανοί, διώκονται από τους κατά σάρκα απογόνους, δηλαδή από τους Εβραίους. Αλλά τι λέγει επί του γεγονότος αυτού η Γραφή? «Διώξε την δούλην, την Άγαρ και το παιδί της τον Ισμαήλ», είπε ο Θεός στον Αβραάμ, «διότι δεν θα κληρονομήσει ο Υιός της δούλης μαζί με τον Υιόν της Ελευθέρας.
ελευθέρας. Κατά συνέπεια, αδελφοί, δεν είμεθα παιδιά της δούλης, της επιγείου δηλαδή, η Ιερουσαλήμ, η οποία βρίσκεται υπό την κυριαρχία του νόμου, αλλά είμεθα τέκνα της ελευθέρας, δηλαδή της επουρανίου Ιερουσαλήμ, της Εκκλησίας του Χριστού. Σταθείτε λοιπόν και μένετε στερεοί και ακλόνητοι στην ελευθερία με την οποία ο Χριστός μας ελευθέρωσε, και μη βάζετε πάλιν τον εαυτόν σας κάτω από τον ζυγόν της δουλείας των τυπικών διατάξεων του νόμου. Ιδού εγώ ο Παύλος σας το λέγω και σας το διαβεβαιώνω, ότι αν περιτέμνεστε όπως σας συνιστούν οι ψευδοδιδάσκαλοι, ο Χριστός τίποτε δεν θα σας ωφελήσει. Καταθέτω και πάλιν επίσημον μαρτυρίαν ενώπιον του Θεού εις κάθε άνθρωπον που περιτέμνεται ότι υποχρεούται να τηρήσει όλων των νόμων, εφόσον από αυτόν περιμένει την δικαίωση και όχι από τον Χριστόν. Σεις οι οποίοι επιμένετε και προσπαθείτε να έβρετε την δικαίωση δια του Μωσαϊκού νόμου, δεν έχετε πλέον καμία σχέση με τον Χριστό. Έγινατε έκπτωτοι από τη χάρη του Χριστού. Δεν είστε όπως εμείς, διότι εμείς δε του Αγίου Πνεύματος που έχουμε λάβει, πληροφορούμεθα και περιμένουμε με βεβαιότητα την ελπίδα της δικαιώσεως από την πίστη των Χριστών και όχι από τα έργα του νόμου. Διότι στη νέα ζωή και πολιτεία την εν Χριστώ Ιησού, ούτε η περιτομή έχει καμία ισχύ δια την δικαίωση, ούτε η ακροβιστία, αλλά ισχύει μόνον η πίστη, η οποία εκδηλώνεται με τα έργα της ζωντανής και αληθινής αγάπης. Ετρέχατε στον δρόμο του καταρτισμού σας καλά. Ποιος τώρα έβαλε προσκόμματα στον δρόμο σας και σας ανέκοψε την ορμή, ώστε να μην πείθεστε και να μην επαναπάβεστε στην αλήθεια του Ευαγγελίου. Το πείσμα και ισχυρό γνωμοσύνη σας αυτή δεν προέρχεται από τον Κύριον, ο οποίος όπως προηγουμένως έτσι και τώρα σας καλεί στην δικαίωση και την σωτηρία. Μην νομίζετε ότι είναι ασήμαντο γεγονός να τηρείτε και μερικάς έστω διατάξεις του νόμου, διότι μικρό προζύμι μεταβάλλει και ζυμώνει όλο το ζυμάρι. Εν τούτης, εγώ έχω δια σας πεποίθηση που μου εμπνέει ο Κύριος, ότι κανένα άλλο φρόνημα ξένο προς την διδασκαλία του Χριστού δεν θα υιοθετήσετε. Εκείνος δε ο οποίος σας αναταράσει με τας ψευδοδιδασκαλίας του, θα βαστάσει πάνω του την δικαίαν κρίση και κατάκριση εκ μέρους του Θεού, οποιοσδήποτε κι αν είναι αυτός. Μη ακούετε δε τους ψευδαδέλφους οι οποίοι έφτασαν μέχρι το σημείο να διαδίδουν ότι εγώ διδάσκω την τήρηση της περιτομής. Αδελφοί, αν εγώ κηρύττω τώρα και συνιστώ την περιτομήν, γιατί να καταδιώκομαι ακόμη από τους Εβραίους, διότι εν τη αυτή περιπτώση είχε εξαλειφθεί πλέον το σκάνδαλο που δημιουργείται μεταξύ των Εβραίων από το κήρυγμά μου περί του λυτρωτικού σταυρικού θανάτου. Αυτοί οι οποίοι σας αναστατώνουν με τα συκοφαντίες και τα ψευδείς διδασκαλίες των, όχι μόνο ας περιτμηθούν αν θέλουν, αλλά και ας ακροτηριαστούν ακόμη. Διότι εσείς αδελφοί έχετε κληθεί από τον Κύριο να γίνετε και να μείνετε ελεύθεροι. Μόνον προσέξτε μήπως αυτήν την ελευθερία την χρησιμοποιήσετε ως αφορμή διασαρκικής ζωή, αλλά τουναντίον πρέπει να υπηρετείτε σαν δούλιο ένας τον άλλον δια της αγάπης του Χριστού. Όλος άλλωστε ο νόμος συγκεφαλαιώνεται πλήρως εις ένα λόγον, εις την εντολήν θα αγαπήσεις τον πλησίον σου όπως τον εαυτόν σου. Εάν όμως δαγκώνετε και κατατρώγετε ο ένας τον άλλον, πράγμα που μαρτυρεί έλλειψη αγάπης, προσέξτε μήπως αλληλοκαταστραφείτε και αφανιστείτε μεταξύ σας. Εννοώ δε τούτο ότι πρέπει να ζείτε και να συμπεριφέρεστε μεταξύ σας σύμφωνα με το θέλημα και των φωτισμών του Αγίου Πνεύματος, και έτσι δεν θα εκτελέσετε την επιθυμία της σαρκός, η οποία επιθυμία καθόμαρτωλη δημιουργεί καταστρεπτικάς έρηδας μεταξύ σας, διότι η σάρξ, ο παλαιός άνθρωπος, επιθυμεί και επιζητεί αντίθετα προς το πνεύμα, και το πνεύμα, η ανωτέρα φύση του ανθρώπου που εμπνέεται από το Άγιον Πνεύμα, επιθυμεί αντίθετα προς τη σάρκα. Αυτά δε αντιτίθενται και ανταγωνίζονται το ένα το άλλο, ώστε να μην πράτετε εκείνα τα οποία θέλετε. Εάν λοιπόν οδηγείστε και εμπνέεστε από το Άγιο Πνεύμα, δεν είστε πλέον κάτω από τον ζύγον του νόμου. Είναι δε φανερά τα έργα στα οποία παρασύρει τον άνθρωπον η διεφθαρμένη σαρκική φύση του. Είναι δε αυτά τα πονηρά έργα η μοιχεία, η πορνεία, κάθε πράξης διαφθοράς που κάμνει τον άνθρωπον ακάθαρτον, η ακολασία και η μανία δια την απόλαυση της ειδονής, η ειδωλολατρεία, η μαγεία. Είναι δε ακόμη εχθρότητες και αντιπάθειε, εφιλονικίε και εέριδες, εζηλοφθονία, η θυμή, οι φατριασμοί που διαιρούν τους ανθρώπους εις κόμματα, εδιχόνιε, εαιρέσεις που οδηγούν εις σχίσματα, η φθόνη, η φόνη, εμέθε, εάσωτη και άσεμνη διασκεδάσεις και τα άλλα όμοια προς αυτά, για τα οποία σας προλέγω, όπως άλλωστε και κατά την πρώτη επίσκεψή μου, όταν σας εκήρυξα το Ευαγγελιόν μου, σας είχα πει ότι εκείνοι οι οποίοι διαπράττουν τέτοια αμαρτήματα και δεν μετανοούν τι αυτά,
δεν θα κληρονομήσουν τη βασιλεία των ουρανών. Ο καρπός όμως, τον οποίον το Άγιον Πνεύμα παράγει στα σκαλοπροαιρέτους και πιστάς καρδίας, είναι η αγάπη προς όλους, η χαρά από την λύτρωση που δίδει ο Χριστός, η ειρήνη που παρέχει η αγαθή συνείδησης, η μακροθυμία προς εκείνους που πταίουν απέναντί μας, η καλοσύνη και η διάθεση να είμαστε εξυπηρετικοί προς τους άλλους, η αγαθότης της καρδίας, η αξιοπιστία στους λόγους και τας υποσχέσεις μας, η πραότης απέναντι εκείνων που μας φέρονται κατά τρόπον εξοργιστικών, η εγκράτεια και αποφυγή κάθε πονηράς επιθυμίας και πράξεως. Εναντίον των ανθρώπων που έχουν αυτά στα αρετάς, δεν υπάρχει και δεν ισχύει ο νόμος. Οι δε αληθινοί οπαδοί και μαθητές του Χριστού έχουν σταυρώσει και νεκρώσει των παλαιών σαρκικών άνθρωπων μαζί με τα πάθη και τα αμαρτωλές επιθυμίας του. Εάν πράγματι ζούμε την ζωή του Αγίου Πνεύματος, πρέπει να πορευόμεθα και να συμπεριφερόμεθα σύμφωνα με όσα το Πνεύμα μας διδάσκει. Ας μη γινόμεθα κενόδοξοι, προσκαλούντες και εξαιρεθίζοντες ο ένας τον άλλον, εις αντιθέσεις και φιλονικίες και φθονούντες ο ένας τον άλλον. Αδελφοί, εάν από αδυναμία παρασυρθεί κανείς και περιπέσει κάποιο αμάρτημα, σεις πνευματικώς προοδευμένοι και ισχυροί, ας διορθώνετε αυτόν και στον καθοδηγείτε με πνεύμα πραότητος. Αλλά και εσύ που διορθώνεις τον άλλον, πρόσεχε τον εαυτόν σου, μήπως και ο ίδιος περιπέσεις εις πειρασμών και παρασυρθείς είτε στο ίδιο αμάρτημα είτε στο αμάρτημα της υψηλοφροσύνης. Ας υπομένετε με πραότητα ο ένας του άλλου τα ελαττώματα, τα οποία καθώ ελάττωμα είναι φορτικά και ενοχλητικά, και έτσι τηρήσατε πλήρως τον νόμο του Χριστού που διδάσκει την αγάπη. Άνθρωπος που δεν δείχνει τέτοια υπομονή, αλλά οργίζεται και περιφρονεί το παρασυρθέντα, δεν έχει την αγάπη του Χριστού. Διότι εάν κανείς νομίζει ότι είναι κάτι τι, ενώ στην πραγματικότητα εξαιτίας του εγωισμού του δεν είναι τίποτε, αυτός εξαπατά και πλανά τον εαυτόν του. Δι' αυτό ο καθένας σας ερευνά και σε εξετάζει με προσοχή το έργο του. Και αν το ευρύ σύμφωνο με το θέλημα του Θεού, θα έχει λόγο να καυχάται στον εαυτόν του και δια των εαυτών του μόνον και όχι εν σχέση προς την διαγωγή του άλλου, διότι κατά την δευτέραν παρουσίαν ο καθένας θα βαστάσει των φορτίων των ειδικών του αμαρτιών. Καθένας δε που διδάσκεται των λόγων του Θεού και καθοδηγείται στον δρόμο της σωτηρίας, ας κάμνει των διδάσκαλων και κατηχητήν του μέτοχον εις όλα τα αγαθά του. Μη πλανάστε, ο Θεός δεν εξαπατάται ούτε περιπέζεται, διότι κατά την ημέρα της μεγάλης κρίσης θα θερήσει ο άνθρωπος εκείνο που θα έχει σπείρει. Εκείνος που σπέρνει στη σάρκα τα έργα της αμαρτίας και της διαφθοράς, αυτός θα θερήσει από τα έργα της σαρκός των όλεθρων, την αιωνίαν κόλασιν. Εκείνος δε ο οποίος παίρνει και καλλιεργεί στο πνεύμα του τα έργα που εμπνέει το Άγιον Πνεύμα, θα θερήσει από τα έργα του πνεύματος την αιώνιον ζωή. Όταν δεν πράττομεν το καλόν, ας μη αποκάμνομεν από τας δυσκολίες που συναντώμεν και από τας θυσίας εις τας οποίες υποβαλλόμεθα, διότι εις καιρών ορισμένων θα θερήσομεν τους καρπούς των καλών έργων μας, εφόσον τώρα δεν αποκάμνομεν και δεν παραλύομεν. Λοιπόν, έως ότου έχουμε καιρόν, τώρα που ευρισκόμεθα εις την παρούσαν ζωήν, ας πράττομεν με προθυμίαν τα αγαθά έργα προς όλους, μάλιστα δε προς εκείνους οι οποίοι δια της πίστεως των Χριστών μας έγιναν οικοί και αδελφοί. Ιδέτε με πόσην λεπτομέρειαν και σαφήνειαν σας έγραψα με το ίδιο μου το χέρι, όσοι θέλουν να φανούν ευπρόσωποι και να αρέσουν στους ανθρώπους του κόσμου δια πράγματα που αναφέρονται στην σάρκα, αυτοί ας πιθαναγκάζουν να περιτέμνεστε, όχι από πεποίθηση εις την αξία της περιτομής, αλλά μόνον και μόνον δια να μην καταδιώκονται από τους Εβραίους εξαιτίας του κηρύγματος περί του Σταυρού του Χριστού. Αυτό δε αποδεικνύεται και από το γεγονός ότι ούτε αυτοί οι περιτμημένοι δεν τηρούν τον νόμο του Μωυσέως, αλλά θέλουν να περιτέμνεστε εσείς δια να καυχόνται αυτοί στην ειδική σας σάρκα, ότι δηλαδή σας έπεισαν να δεχτείτε την σαρκική περιτομήν. Μη γέννητο δε ποτέ να καυχηθώ εγώ δια τίποτε άλλο παρά μόνον δια τον σταυρικών θάνατο του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, δια του οποίου έχει πλέον σταυρωθεί και νεκρωθεί ως προς εμέ ο κόσμος, όπως και εγώ χάρη στον σταυρών του Κυρίου έχω σταυρωθεί και νεκρωθεί δια των κόσμων. Διότι εις την νέαν κατάσταση της σωτηρίας και της πνευματικής ζωής που προσφέρει ο Χριστός, ούτε η περιτομή έχει καμία ισχύ, ούτε η ακροβιστία, αλλά ισχύει η νέα πνευματική δημιουργία και αναγέννησης που παρέχεται από τον Χριστόν. Και όσοι θα ακολουθήσουν αυτόν τον κανόνα και θα πορευθούν σύμφωνα με την διδασκαλία του Χριστού, θα έχουν ειρήνη και έλεος από τον Θεό, όπως γενικότερα θα έχει ειρήνη και έλεος ο νέος Ισραήλ της χάριτος, ο χριστιανικός λαός του Θεού. Εις το εξής, να μην με βάζει κανείς εις σκόπους και ενοχλήσεις δια τα ζητήματα που αναφέρονται στην περιτομή και τα άλλα τυπικά διατάξεις του Μωσαϊκού νόμου. Πιστείτε εις αυτά που σας λέγω, διότι
ότι εγώ βαστάζω επάνω στο σώμα μου τα σημάδια των πληγών που υπέστην δια των Κύριων, και αυτά μαρτυρούν την αγνήν πίστη μου προς τον Χριστόν και την φιλαλήθεια μου. Αδελφοί, η χάρις του Κυρίου μας Ιησού Χριστού ήθε να είναι πάντοτε με το πνεύμα σας και να σας ενισχύει συνεχώς στην πνευματική σας ζωή και πρόοδον. Αμήν.